Για το θέμα θα συζητήσουμε με τον κύριο Ανδρέα Μαμαντόπουλο. Είναι διευθυντής του χειρουργικού τομέα του νοσοκομείου της Ιεράπετρας, που είναι απόψε μαζί μας. Κύριε Μαμαντόπουλε, καλησπέρα, καλώς ήλθατε. Μαζί μας είναι και ο συνάδελφος, ο Μάριος ο Διονέλης. Μάριε, θα ξεκινήσουμε με εσένα και το ρεπορτάζ. Το νοσοκομείο της Ιεράπετρας, που και στο παρελθόν έχουμε κάνει ρεπορτάζ, είναι υποβαθμισμένο, ζητά πλήρη στελέχωση για να μπορέσει και αυτό να ανταποκρίνεται στις ανάγκες των ασθενών, ενώ την ίδια ώρα υπάρχουν και διάφορα σενάρια, πληροφορίες και φήμες που το θέλουν να κλείνει στο πλαίσιο ενός διοικητικού καλλικράτη στην υγεία. Έτσι ακριβώς, Σωτήρη, καλησπέρα. Όχι μόνο ζητά στελέχωση, αλλά ζητά και πόρους. Αυτό που έχει εξοργήσει τους κατοίκους και τους φορείς στην Ιεράπετρα, και αυτός είναι και ο λόγος του συλλαλητηρίου αύριο, είναι η ανακοίνωση για τους πόρους που πρόκειται να πάρει για την επόμενη χρονιά το νοσοκομείο. Λένε λοιπόν, η επιτροπή που έχει συσταθεί εκεί, Επιτροπή Κοινωνικών Φορέων Ιεράπετρας και Μακρύ Γυαλού είναι ο πλήρης τίτλος της, που οργανώνει την όλη κινητοποίηση. Λένε λοιπόν ότι κατά καιρούς έχουν πάρει υποσχέσεις και από βουλευτές του ΠΑΣΟΚ και από υπουργούς του ΠΑΣΟΚ. Λένε ότι έχουν συναντηθεί και με τον κύριο Καρχιμάκη και από τον Περιφερειάρχη Υγείας εδώ στην Κρήτη, τον κύριο Φραγκεδουλάκη. Παίρνουν συνεχώς υποσχέσεις οι οποίες αποδεικνύονται ψεύτικες. Γιατί ναι, μεν τους λένε ότι το νοσοκομείο σας δεν πρόκειται να καταργηθεί, το νοσοκομείο σας θα παραμείνει παρέχοντας τις υπηρεσίες που παρέχει και σήμερα στους πολίτες της Ιεράπετρας, αλλά στην ουσία βλέπουν σιγά σιγά να οδηγείται κατά κάποιο τρόπο, ας μου επιτραπεί η έκφραση, στον αργό του θάνατο, διότι μειώνεται δραματικά η χρηματοδότηση του νοσοκομείου και είναι φανερό ότι δεν μπορεί να καταφέρει να λειτουργήσει τουλάχιστον στα επίπεδα που ήταν μέχρι σήμερα. Αυτό, Σωτήρη, είναι ο λόγος που διοργανώνεται αύριο μεγάλη κινητοποίηση. Θα ξεκινήσουν από τις 10 η ώρα στην Ιεράπετρα σε συγκέντρωση διαμαρτυρίας και θα έρθουν κομβόι από εκεί μέχρι την περιφέρεια Κρήτης, όπου υπολογίζουν, σχεδιάζουν μάλλον, να κάνουν ακόμα και κατάληψη στα γραφεία της περιφέρειας. Πρέπει να σου πω ότι ο Εμπορικός Σύλλογος της Ιεράπετρας έχει αποφασίσει να συμπαρασταθεί στην Επιτροπή των Πολιτών. Ασφαλώς και οι έμποροι της περιοχής είναι πολίτες που τους αφορά το ζήτημα του νοσοκομείου. Κλειστά λοιπόν αύριο τα μαγαζιά για να καταφέρουν να μπορέσουν και οι έμποροι αλλά και οι καταναλωτές να έρθουν στο Ηράκλειο για τη διαμαρτυρία. Σχολεία σχεδιάζουν να καταλάβουν δημόσιες υπηρεσίες, ταχυδρομεία, εφορίες κλπ. Υπάρχει απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ομόφωνη για την διεκδίκηση των ζητημάτων αυτών για το νοσοκομείο και υπάρχει και μόλις σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, μήνυμα του Δημάρχου της Βιάνου, του κυρίου Παύλου Μπαριτάκη, που ασφαλώς στα νότια του Ηρακλείου πολλοί πολίτες της Βιάνου εξυπηρετούνται και από την Ιεράπετρα, ο οποίος δηλώνει την αμέριστη συμπαράστασή του και τη συμμετοχή του Δήμου της Βιάνου στην κινητοποίηση αυτή. Κύριε Μαμαντόπουλε, τους τελευταίους μήνες έχουν κυκλοφορήσει διάφορα σενάρια για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας, από τη λειτουργική του υποβάθμιση μέχρι και το κλείσιμό του. Εσείς επισήμως έχετε ενημερωθεί από κάποιο φορέα, είτε από τη ΔΥΠΕ, είτε από το Υπουργείο Υγείας, είτε από κάποιον άλλον φορέα της αυτοδιοίκησης, επισήμως όμως, ή διαμαρτύρεστε προκαταβολικά? Αυτό είναι που κάνει και περισσότερο τον κόσμο να θυμώνει, γιατί επίσημη τοποθέτηση δεν υπήρξε ποτέ. Και προφανώς δεν υπάρχει επίσημη τοποθέτηση γιατί υπάρχει το λεγόμενο πολιτικό κόστος. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι την υποβάθμιση την νιώθουμε στο πετσί μας κάθε μέρα. Κάθε χρόνο μειώνονται τα κονδύλια για τη λειτουργία του. Έτσι στοχεύουν το νοσοκομείο της Ιεράπετρας με σκοπό να απαξιωθεί και από τον ίδιο τον κόσμο και στο τέλος να τον οδηγήσουν στο συμπέρασμα του δεν βαριέσαι, ας πούμε δεν χάσαμε και τίποτα. Αυτό σαν κόλπο, σαν μέθοδος ψυχολογίας της μάζας έχει γίνει αντιληπτό από τους Ιεραπετρίτες και έχουν θυμώσει πάρα πολύ. Και φωνάζουν αυτά τα κόλπα όχι στην Ιεράπετρα. Ο κόσμος πήρε χαμπάρι τι μεθοδεύεται για το νοσοκομείο της Ιεράπετρας και υποψιάζεται και πάρα πολλά όταν θα ολοκληρωθεί αυτό το περίφημο σχέδιο του γεωγραφικού χάρτη της υγείας στην Ελλάδα. Επειδή, κύριε Μαμαντόπουλε, έχουμε ακούσει και στο παρελθόν από την πλευρά της Ιεράπετρας καταγγελίες για μεθοδεύσεις και αποσκοπιμότητες. Ναι. Από ποια πλευρά και προς ποια κατεύθυνση, κύριε Μαμαντόπουλε, εξυπηρετώντας ποιον συμφέροντα? Αυτή τη στιγμή οι λόγοι εμείς θα δεχτούμε ότι είναι κυρίως οικονομικοί. Θα δεχτούμε ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εμπόλεμη κατάσταση και ότι πρέπει να γίνει ένα συγύρισμα. Όμως το νοσοκομείο της Ιεράπετρας αποδεικνύεται διαχρονικά ότι ήταν το πιο νοικοκυρεμένο και το πιο συγυρισμένο νοσοκομείο με απόδοση
πάνω από αυτά τα οποία παίρνει. Και αυτό δεν είναι δικό μας, είναι έρευνα της Εθνικής Σχολής Δημόσιας Υγείας για την αποδοτικότητα των νοσοκομείων, όπου το νοσοκομείο της Ιεράπετρας βγαίνει από τα πρώτα στην Ελλάδα. Επομένως, γιατί η Ιεράπετρα? Πάντως, κυρία Μαμαντόπουλε, ναι. Από ό,τι ξέρω, τουλάχιστον από ό,τι λέει το ρεπορτάζ, στην πρόταση, την παλιά πρόταση που υπήρχε για ένα κεντρικό νοσοκομείο σε κεντρικό σημείο του νομού Λασιθίου, οι φορείς της Ιεράπετρας και οι εκπρόσωποι του νοσοκομείου δεν είναι αρνητικοί. Αν έχω καταλάβει καλά από το ρεπορτάζ. Εδώ και 20 χρόνια προτείνουμε καλή κράτη στην υγεία στο νομό. Ότι δεν γίνεται με 4 νοσοκομεία. Όταν όμως με την επίσκεψη που είχαμε και τη συνάντηση που είχαμε με τον κύριο Τιμοσίδη, μας είπε: μην το συζητάτε, μην με αναγκάζετε να σας δώσω ψεύτικες υποσχέσεις. Είναι έξω από κάθε συζήτηση ένα κεντρικό νοσοκομείο. Τότε τι θα κάνει η Ιεράπετρα? Διεκδικεί το νοσοκομείο της. Γιατί σε αντίθεση με άλλες περιοχές, η περιοχή της Ιεράπετρας είναι η ιδιομορφία και η γεωγραφική, αλλά είναι και η μορφή της οικονομίας τέτοια, όπου είναι απόλυτα εξαρτημένος ο κόσμος από το τοπικό του νοσοκομείο. Στην Ιεράπετρα έχουμε πρώιμα κηπευτικά. Δεν έχουμε μπλουζάκια να τα βάλουμε στο ράφι. Επομένως η ζημιά θα είναι τεράστια και για την οικονομία. Αλλά δεν πάω στο οικονομικό. Δεν ξέρω για ποιο λόγο συμβαίνουν τόσα κακά πράγματα στην Ιεράπετρα, τροχαία ατυχήματα στα προσκοπάκια μας. Έτσι, με 16 παιδιά τραυματισμένα στην άσφαλτο, όπου όλες οι διεθνείς στατιστικές μας βγάζανε 3,5 νεκρούς. Το 0,5 μην με ρωτάτε πώς το βγάλανε. Έτσι, και εμείς είχαμε 0 νεκρούς. Ότι γίνονται ατυχήματα από αεροπορικά μέχρι πολλά τροχαία. Κάτι συμβαίνει. Το νοσοκομείο αποδεικνύει την αναγκαιότητά του κάθε μέρα. Κάθε μέρα εισπράττουμε συγχαρητήρια και για την αποδοτικότητά μας και για το ότι σώζονται ζωές και για τη διαχείριση του δημοσίου χρήματος. Και μετά τα συγχαρητήρια κλείστε. Γι' αυτό και διαμαρτύρεται ο κόσμος. Πάντως, ρεαλιστικά, κύριε Μαμαντόπουλε, φαντάζομαι ότι αντιλαμβάνεστε είναι εξαιρετικά δύσκολο στη σκιά της οικονομικής κρίσης. Όταν ο βασικός σχεδιασμός λέει πηγαίνουμε σε συγχωνεύσεις να κατασκευαστεί ένα καινούριο νοσηλευτικό ίδρυμα. Λάθος είναι αυτό. Ναι, ένα καινούριο νοσοκομείο κοστίζει τόσο όσο τα λειτουργικά έξοδα των 4 νοσοκομείων για 2-3 χρόνια. Επομένως, ποιος επιχειρηματίας που κάνει απόσβεση σε 3-3,5-4 χρόνια δεν θα τρέξει να επενδύσει? Είναι λάθος αυτό και αυτό πρέπει να το καταλάβουν. Ότι σπαταλούνται πολλά χρήματα στο Λασίθι, περισσότερα από ό,τι σπαταλούνται στο Ρέθυμνο, και η αποδοτικότητα είναι μικρότερη. Υπάρχει μια πρόταση, κύριε Μαμαντόπουλε, πού θα μπορούσε να είναι αυτό το κεντρικό σημείο του νομού Λασιθίου? Υπάρχει μελέτη Λιαρόπουλου, η οποία έχει χρηματοδοτηθεί από την Νομαρχία και περίπου το περιγράφει κάπου εκεί στην περιοχή της Παχιάς Άμμου. Ας μην είναι εκεί. Κάπου να υπάρχει ένα κεντρικό νοσοκομείο που να είναι. Πιστεύω ότι εμείς είχαμε προτείνει να γίνει ένας διαγωνισμός. Αρκεί αυτό να είναι και στον Άγιο Νικόλαο, κύριε Μαμαντόπουλε? Ορίστε. Να είναι, ακόμη και αν είναι στον Άγιο Νικόλαο αυτή η κεντρική μονάδα. Αν είναι αυτή η κεντρική μονάδα στον Άγιο Νικόλαο, δεν θα βολέψει ούτε τη Σιτία ούτε την Ιεράπετρα. Δεν βολεύει τον νομό. Η λογική λέει ότι πρέπει να λάβουμε υπόψη και γεωμορφολογικά δεδομένα και πληθυσμιακά δεδομένα για να ορθολογικά να στήσουμε κάπου ένα νοσοκομείο που να εξυπηρετεί όλους. Και προφανώς πρέπει να υπάρχει. Συγγνώμη για τη διακοπή, πρέπει να υπάρχει και ένα οδικό δίκτυο που να μπορεί να εξυπηρετήσει όλη την περιοχή. Γιατί στο Λασίθι είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα του οδικού δικτύου. Τώρα, επειδή ο συνάδελφος ο Μάριος ο Διονέλης έβαλε στη συζήτηση και τα οικονομικά στοιχεία και είναι λίγο παράδοξο να μιλάμε για λογιστικά όταν μιλάμε για ανάγκες υγείας. Όμως, το 2008 το νοσοκομείο της Ιεράπετρας είχε κονδύλια περίπου 4 εκατομμύρια ευρώ, κύριε Μαμαντόπουλε. Για το τρέχον έτος θα έχει 1 εκατομμύριο ευρώ. Με αυτά τα δεδομένα πώς μπορεί να λειτουργήσει και να εξυπηρετήσει τις ανάγκες που υπάρχουν για την τοπική κοινωνία? Με αυτά τα δεδομένα έχω το λογαριασμό μπροστά μου. Με αυτά τα δεδομένα θα λειτουργήσει μόνο το ξενοδοχειακό κομμάτι. Δηλαδή θα εισάγουμε τον ασθενή σε καθαρό σεντόνι με αναμένα φώτα και κάποιες ώρες στο καλοριφέρ και 2 γεύματα την ημέρα. Με αυτά τα δεδομένα, τα έχω εδώ μπροστά μου, είναι συγκριτικά από το 2007 μέχρι σήμερα και με αυτά τα δεδομένα μένει μόνο το ξενοδοχειακό κομμάτι. Για ιατρική δεν μένει τίποτα. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Μαμαντόπουλο, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Θα παρακολουθήσουμε βεβαίως και αύριο το ρεπορτάζ από την κινητοποίησή σας και θα το παρουσιάσουμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλό σας βράδυ.